Ο καιρός αποφάσισε να συντονιστεί με τις μετεωρολογικές συνθήκες που πιθανώς θα επικρατήσουν στο Λονδίνο κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων. Όμως το αένα φως του Ολυμπισμού έδιωξε με τη λάμψη τα σύννεφα, μεταδίδοντας στους παρευρισκόμενους στο Καλλιμάρμαρο αλλά και στα εκατομμύρια των τηλεθεατών το διαχρονικό μήνυμα πως Ελλάδα σημαίνει φως. Υπό το βλέμμα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, Κάρλου Παπούλια, της πριγκίπισσας Άννας, του Προέδρου της Οργανωτικής Επιτροπής του Λονδίνου 2012, Σεμπάστιαν Κόου, του Δημάρχου του Λονδίνου, Μπόρις Τζόνσον, αλλά και του Ντέιβιντ Μπέκαμ, η φλόγα με το ζωογόνο φως του πολιτισμού και του αθλητισμού εισήλθε στο Καλλιμάρμαρο με τη Χριστίνα Γιαζιτζίδου, παγκόσμια πρωταθλήτρια της κοπηλασίας, να είναι εκείνη που μετέφερε την τάδα μέσα στο στάδιο, όπου διοργανώθηκαν οι πρώτοι σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες. Έπειτα την παρέλαβε ο Βασίλης Τσολακίδης, παγκόσμιος πρωταθλητής της γυμναστικής, για να την παραδώσει με τη σειρά του στον Πύρο Δήμα και τον Κινέζο Λι Νινγκ, που είχε ανάψει τον βωμό στο Ολυμπιακό Στάδιο του Πεκίνου. Πύρος Δήμας και Λι Νινγκ άναψαν τον βωμό. Και σήμερα έφτασε η μεγάλη στιγμή της παράδοσής της στους Βρετανούς φίλους μας. Η Ελλάδα παραδίδει την Ολυμπιακή φλόγα στο Ηνωμένο Βασίλειο με συναισθήματα ειλικρινούς εκτίμησης και αλληλεγγύης. Τις δύο χώρες άλλωστε συνδέει μια παραδοσιακή φιλία και το ιερό φως είναι μια ακόμη ευκαιρία να ξαναθυμηθούμε τους δεσμούς που μας ενώνουν. Η Ηνωμένη Γάκη έδωσε τη φλόγα στο Σπύρο Καπράλο που την παρέδωσε στην πριγκίπισσα Άννα. Κατόπιν η φλόγα από τη Δάδα άναψε στην ειδική λιχνία και σιγά σιγά στα χέρια της πριγκίπισσας Άννας πήρε το δρόμο για το Λονδίνο. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κάρλος Παπούλιας, εμφανώς συγκινημένος και ευχαριστημένος, χαιρέτησε τους επισήμους αλλά και τον απλό κόσμο που παρά τη βροχή έδωσε έντονο παρόν στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Κύριε Ρενέ, τι νιώθει ένας παράγοντας με τόσα χρόνια στον αθλητισμό όταν μεταφέρει αυτή τη φλόγα? Καταρχήν αισθάνεται μια πολύ μεγάλη συγκίνηση. Είναι μια άκρος τιμητική στιγμή αυτή και αυτή η φλόγα, η οποία βέβαια έχει σχέση και με την ειρήνη παγκόσμια, νομίζω ότι αποτελεί κατά κάποιο τρόπο μια ελπίδα για το μέλλον, για να μπορέσει και η ανθρωπότητα να ζήσει σε μια ειρήνη και σε μια αγάπη και σε μια μεγάλη, να πούμε, ένωση. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ μεγάλη τιμή. Πρώτον, που μεταφέρω σήμερα τη φλόγα που θα την παραδώσουμε στον Δήμαρχο του Λονδίνου για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά επίσης νιώθω και πολύ μεγάλη συγκίνηση για ό,τι σημαίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και για την Αθήνα ιδιαίτερα, που εκπροσωπώ την πόλη σε αυτή τη διοργάνωση. Είναι ένας μεγάλος συμβολισμός η φλόγα των Ολυμπιακών Αγώνων που ξεκινάει από την Ελλάδα και μεταδίδεται στη χώρα που θα φιλοξενήσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες, στο Λονδίνο, στην πόλη του Λονδίνου. Είναι πολύ μεγάλη, γιατί τώρα τρέχω και με την κόρη μου, την Άννα Μαρία, που είναι 9,5 χρονών και ζει από τη μέρα που πήγαμε στην Ολυμπία, ζει αυτό το γεγονός. Τι να πω, σήμερα πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη μέρα, όχι μόνο για μένα προσωπικά, για την ψυχή μου, η οποία νιώθω μια ανάταση, αλλά εύχομαι και σε όλοι οι Έλληνες να πάρουν μια μεγάλη ανάταση ψυχής σε αυτή την περίοδο που περνάει, γιατί η Ελλάδα πρέπει να σηκωθεί ψηλά όπως μας αξίζει τόσα χρόνια. Πιστεύω ότι η σημερινή μέρα είναι μια ημέρα γιορτής, είναι μια ημέρα χαράς, διότι από εδώ που ξεκίνησαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες σήμερα έγινε γιορτή
της Ολυμπιακής Φλόγας και παράδοση στη Μεγάλη Βρετανία. Θέλω να συγχαρώ την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή για την λαμπρή εκδήλωση. Ήταν καταπληκτική η τελετή. Οι καιρικές συνθήκες βέβαια θύμισαν Λονδίνο, όμως ήταν θριαμβευτική η τελετή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.